και πάλιν έρξατο διδάσκην παρά τεν θάλασσαν, και συνάγεται προς αυτόν όχλος πλίστος, ώστε αυτόν εις πλοίον εμβάντα καθέστε εν τε θαλάσσε. Και πας ο όχλος προς τεν θάλασσαν επί τες ιες έσαν. Και εδίδασκεν αυτούς εν παραβολές πολλά, και έλεγεν αυτούς εν τε διδαχέ αυτού. Ακούετε, ιδού εξέλθεν ως σπύρον σπύρε, και εγένετο εν το σπύριν, όμεν έπεσεν παρά τεν οδόν, και έλθεν τα πετεινά και κατέφαγεν αυτό. Και άλλο έπεσεν επί το πετρόδες, όπου ουκ είχεν γεν πολλέν, και ευθύς εξανέτειλεν δια το με έχειν βάθος ιες, και ότε ανέτειλεν ο έλιος εκαυματίστε, και δια το με έχειν ρίζαν εξεράνθε. Και άλλο έπεσεν εις τας ακάνθας, και ανέβησαν ακάνθε, και συνέπνιξαν αυτό, και καρπόν ουκ έδωκεν. Και άλλα έπεσεν εις τεν γεν τεν καλέν, και εδίδου καρπόν αναβαίνοντα και αυξανόμενα, και έφερεν εν 300 και εν 600 και εν 100. Και έλεγεν, ως έχει ότα ακούειν, ακούετο. Και ότε εγένετο κατά μόνας, ερώτων αυτόν υπέρι αυτόν συν τους 12 τας παραβολάς. Και έλεγεν αυτούς, ημίν το μυστέριον δέδοτε τες βασιλείας του Θεού, εκείνους δε τους έξω εν παραβολές τα πάντα γίνεται, ειναι βλέποντες βλέπωσιν και με είδωσιν, και ακούοντες ακούωσιν και με συνειώσιν, μήποτε επιστρέψωσιν και αφαιθέ αυτούς. Και λέει αυτούς, ουκ είδατε τεν παραβολέν ταύτεν, και πως πάσας τας παραβολάς γνώσαστε, ως σπύρον των λόγων σπύρι, ουδίου δε εισιν υπερά τεν οδόν, όπου σπύρεται ο λόγος, και όταν ακούσωσιν, ευθύς έρχεται ο σατανάς και έρει των λόγων των εσπαρμένων εις αυτούς. Και ουδίου εισιν ου επί τα πετρόδες σπυρώμενου, ου όταν ακούσωσιν των λόγων ευθύς μετα χαράς λαμβάνωσιν αυτού, και ουκ έχουσιν ρίζαν εν αυτούς, αλλά προσκεριούισιν, ήτα γενομένες θλίψεως εδιωγμού δια των λόγων ευθύς σκανδαλίζονται. Και άλλου εισιν ου εις τας ακάνθας σπυρώμενου, ουδίου εισιν ου των λόγων ακούσαντες, και εμέριμνε του αιώνος, και απάτε του πλούτου, και περί τα λοιπά επιθυμίε εις πορευόμενου, συμπνίγουσιν των λόγων, και άκαρπος γίνεται. Και εκείνου εισιν ου επί τεν γεν τεν καλέν σπαρέντες, ούτινες ακούουσιν των λόγων, και παραδέχονται, και καρποφορούσιν εν 300 και εν 600 και εν 100.